πάμε λίγο στη Σάμμο. Πάμε να συναντήσουμε μία συνάδελφο, την Ελευθερία Γερολίμου, και να την καλησπερίσουμε από Κρήτη. Ελευθερία, την καλησπέρα μας από Κρήτη. Πώς είσαι? Καλησπέρα τη Σάμμο, καλά εσείς? Είμαστε μια χαρά, έχουμε δημιουργήσει μια ξεχωριστή επαφή τα τελευταία 3 χρόνια με το νησί. Έχουμε συνδεθεί πολλές φορές και για την κάλυψη ρεπορτάζ και για αυτές τις εναλλακτικές συνδέσεις που πραγματοποιούμε. Το σπιτάκι του Άι Βασίλη βλέπουμε από πίσω. Για πες μας που είσαι αυτή τη στιγμή. Να σας καλωσορίσω στο χωριό των Ξωτικών, στο Πυθαγόριο της Σάμμου. Το χριστουγεννιάτικο χωριό διοργανώνεται για 4η χρονιά από τον Πολιτιστικό Σύλλογο Πυθαγορείου Ο Λυκούργος με τη βοήθεια του Δήμου Ανατολικής Σάμμου. Να πούμε ότι αυτή τη στιγμή το χωριό είναι κλειστό δυστυχώς. Οι βοηθοί του Άγιου Βασίλη έχουν ρεπό τις καθημερινές, αλλά τα Σαββατοκύριακα είναι εδώ για να διασκεδάσουν τους μικρούς φίλους. Τώρα, τι μπορούν να κάνουν τα παιδιά εδώ? Όπως είδαμε και πριν, υπάρχει το ταχυδρομείο, όπου τα παιδιά έρχονται εδώ, γράφουν γράμμα στον Άγιο Βασίλη και μπορούν να το στείλουν. Μπορούν μόνοι τους να κατασκευάσουν δώρα με την καθοδήγηση των Ξωτικών. Σε αυτόν τον χώρο πίσω μου, τα Σαββατοκύριακα, υπάρχει και ζωγραφική προσώπου. Επίσης, μπορούν να επισκεφτούν το ζαχαροπλαστείο, που είναι ακριβώς από πίσω μου, που μπορούν να κατασκευάσουν χριστουγεννιάτικες λιχουδιές, χριστουγεννιάτικα γλυκίσματα, μελομακάρονα και κουραμπιέδες μελομακάρονα. Και αξίζει να σημειωθεί ότι τα υλικά που χρησιμοποιούνται είναι τοπικά. Επίσης, υπάρχει το παραμυθόσπιτο, όπου οι μικροί μας φίλοι έρχονται εδώ να ακούσουν παραμύθια από τα Ξωτικά, και φυσικά και για τους μεγάλους στείνονται πάγκοι που προσφέρονται από τα μέλη του συλλόγου διάφορες λιχουδιές και ζεστό κρασί του νησιού. Αναφορικά με την ιδιαιτερότητα της περίοδου, καθώς όπως είπα και στη σύνδεση στα Χανιά, προηγήθηκε μια δύσκολη περίοδος. Εκεί οι τοπικοί φορείς πώς αντιλαμβάνονται τους εφετινούς εορτασμούς, τι διαφορετικό υπάρχει και πρακτικά, σωστά, στο μέτωπο της διοργάνωσης των εκδηλώσεων, αλλά και στην ψυχολογία εκεί των ντόπιων? Ακριβώς. Ήταν μια δύσκολη χρονιά, συγκεκριμένα τα 2 προηγούμενα χρόνια που πέρασα. Φέτος προσπαθούν οι 2 δήμοι του νησιού να βοηθήσουν να ανέβει η ψυχολογία των ντόπιων, των μόνιμων κατοίκων, και έχουν ήδη ξεκινήσει από τις αρχές Δεκεμβρίου διάφορες διοργανώσεις σε όλα τα χωριά του νησιού, ώστε λίγο κάπως να αποκτήσουμε το χριστουγεννιάτικο πνεύμα. Μάλιστα. Αναφορικά τώρα με τους επισκέπτες κατά τη διάρκεια των Χριστουγέννων και της Πρωτοχρονιάς, στον αριθμό τους υπάρχουν κρατήσεις για αυτή την περίοδο για το νησί? Εσωτερικός τουρισμός? Γενικά το νησί δεν είναι ένας χειμερινός τουριστικός προορισμός. Δουλεύουμε αποκλειστικά με τουρίστες τους καλοκαιρινούς μήνες. Ναι. Δεν υπάρχουν πολλές κρατήσεις. Τα ξενοδοχεία, τα μεγάλα, τα πεντάστερα είναι κλειστά. Οπότε λειτουργούν μόνο... Ναι, λειτουργούν μόνο όσοι ντόπιοι έχουν καταγωγή από τη Σάμμο και επιστρέφουν αυτές τις ημέρες εκεί στην περιοχή. Μάλιστα. Επιστρέφουν και μένουν στις οικίες. Μάλιστα. Λοιπόν, τους χαιρετισμούς μας. Ελευθερία, να σε ευχαριστήσω πολύ.